Λοιπόν, σε αυτή την παρουσίαση συζητάω περισσότερο τι κάνουμε σαν εταιρεία και ποια είναι η τεχνολογία και όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά, βλέποντας το κοινό, μάλλον θα ενδιαφέρεται περισσότερο για το πώς φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, για την επιχειρηματική εμπειρία και ούτω καθεξής. Οπότε, δεν ξέρω, θα προσπαθήσω να τα χωρέσω όλα. Αυτό το πρόβλημα που προσπαθούμε να λύσουμε, γιατί εμείς λόγω της εμπειρίας και λόγω των βιωμάτων βλέπουμε πρώτα την αγορά και προσπαθούμε να λύσουμε ένα πρόβλημα για να κάνουμε μια εταιρεία. Δεν κάνουμε μια εταιρεία γιατί έχουμε τεχνολογία και μετά προσπαθούμε να βρούμε αγορά. Το κάνουμε λίγο διαφορετικά. Το πρόβλημα που προσπαθούμε να λύσουμε είναι το πρόβλημα που θα αντιμετωπίσει ο κόσμος μέχρι το 2050 και αυτό θα είναι η διατροφική κρίση που θα περάσει και ο λόγος είναι ότι τα Ηνωμένα Έθνη προβλέπουν 9,7 δισεκατομμύρια ανθρώπους μέχρι το 2050. Για να τραφούν αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να αυξηθεί η γεωργική παραγωγή 70 με 100%. Με τα σημερινά δεδομένα όπου, by the way, 700 εκατομμύρια άνθρωποι πεινάνε. Αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει με συμβατικές μεθόδους. Γιατί η γεωργία καταναλώνει 70% του νερού και 14% της ενέργειας παγκοσμίως. Επομένως, 70% αύξηση της γεωργικής παραγωγής σημαίνει ότι δεν υπάρχει νερό για τους ανθρώπους να πιούν. Οπότε, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να αυξήσουμε τη γεωργική απόδοση χρησιμοποιώντας λιγότερο νερό, χωρίς να σκοτώσουμε το περιβάλλον. Αυτό είναι το πρόβλημα που προσπαθούμε να λύσουμε. Επιπτώσεις από την κλιματική αλλαγή δεν χρειάζεται να σας πω. Είδατε τι έγινε στο Ντουμπάι προχθές. Η ποσότητα νερού 2 χρόνων έπεσε σε λιγότερο από 1 μέρα. Λοιπόν, ποια είναι η λύση? Η λύση είναι η τριπλή μάλλον χρήση γης μέσω των αγροφωτοβολταϊκών, κατά τη δικιά μας άποψη. Που σημαίνει 2 τομείς, θερμοκήπια, όπου ξέρουμε, έχουμε μετρημένα αποτελέσματα, όπου η γεωργική παραγωγή μπορεί να αυξηθεί 10 φορές, χρησιμοποιώντας 10 φορές λιγότερο νερό, αλλά υπάρχει ένα πέναλτι, 10 φορές περισσότερη ενέργεια. Επομένως, εάν αυτή η περισσότερη ενέργεια δεν είναι βασισμένη σε ορυκτά καύσιμα, αλλά είναι καθαρή ενέργεια, λύνουμε τεχνολογικά το πρόβλημα. Και φυσικά μετά ανοιχτές καλλιέργειες, όπου στο ίδιο κομμάτι γης μπορούμε να έχουμε την καλλιέργεια, μπορούμε να έχουμε τη διαχείριση του νερού και μπορούμε να έχουμε την παραγωγή ενέργειας. Ανοιχτού τύπου καλλιέργειες, βλέπετε μερικές εικόνες εδώ. Άνθρωποι έχουν κάνει προσπάθειες να χρησιμοποιήσουν συμβατικά φωτοβολταϊκά πάνελ. Οι προσπάθειες αυτές έχουν αποτύχει γιατί υπάρχει αρνητική επίπτωση στη γεωργική απόδοση και ημιδιαφανή φωτοβολταϊκά πάνελ, τα οποία είναι το προϊόν που κατασκευάζει η εταιρεία μας. Χρειάζεται ομοιόμορφη σκίαση βασικά για να έχει καλή γεωργική παραγωγή. Υπάρχει και ένα μικρό πείραμα, θα έλεγα naive πείραμα, που το δείχνει αυτό. Και βλέπετε και την ομοιόμορφη σκίαση που παίζει με ημιδιαφανή φωτοβολταϊκά πάνελ στο κάτω αριστερό, που είναι ένα πρωτότυπο θερμοκήπιο για σταφύλια που κάναμε στον Τσάνταλ. Ποια είναι η λύση τώρα? Η εταιρεία μας είναι εταιρεία νανοηλικών. Αυτό που κάνει είναι δημιουργεί νανοηλικά και μεθόδους εναπόθεσης των νανοηλικών σε γυάλινα substrates, έτσι ώστε να παράγουμε προϊόντα τα οποία έχουν εφαρμογές στην ενέργεια. Και αυτά τα νανοηλικά τα τοποθετούμε σε ηλιακά πάνελ, έτσι ώστε να απορροφούμε το υπεριώδες φως και να το μεταθέτουμε στο κόκκινο του ορατού φάσματος, όπου τα φυτά φωτοσυνθέτουν. Με άλλα λόγια, χρησιμοποιούμε ενέργεια η οποία είναι άχρηστη και βλαβερή στα φυτά και την κάνουμε πολύ χρήσιμη για τα φυτά. Η εναπόθεση των υλικών τώρα γίνεται με μια μέθοδο την οποία εφήβραμε εμείς, με ουσιαστικά inkjet printing, που είναι εκτυπωτής υλικών, που επιτρέπει τη δημιουργία πάρα πολύ λεπτών ημενίων πάνω στο substrate, στο γυαλί, και φυσικά μηδενικό waste στο material που χρησιμοποιούμε. Αυτό είναι ένα πείραμα κατά κάποιο τρόπο που σας δείχνει πώς δουλεύει αυτό. Παίρνουμε στην δεξιά φωτογραφία, βλέπετε ένα γυαλί το οποίο έχει αυτά τα υλικά πάνω. Ένα υλικό το οποίο λέγεται Luminescent Shifting Concentrator, το οποίο είναι πάνω σε ένα τραπέζι με υπεριώδεις λάμπες,
Και όταν οι λάμπες είναι σβηστές, το γυαλί φαίνεται σαν κοινογυαλί. Αλλά όταν οι λάμπες ανάψουν, το γυαλί γίνεται κόκκινο. Που σημαίνει ότι παίρνει την ακτινοβολία και την μεταδίδει στο κόκκινο. Την κάνει δηλαδή φωτοσυνθετικά χρήσιμη ακτινοβολία. Όλα αυτά είναι πιστοποιημένα από third parties. Το συγκεκριμένο από το Wageningen University στην Ολλανδία, που είναι ίσως ένα από τα καλύτερα γεωπονικά σχολεία στον κόσμο. Και στα αγροφωτοβολταϊκά τώρα, τα πάνελ τα οποία δημιουργούμε μπορούν να χρησιμοποιηθούν είτε για ιδιοκατανάλωση της ενέργειας, προσαρμόζουμε τη διαπερατότητα στο φως που χρειάζονται τα φυτά και φυσικά αυτό μετριάζει την κλιματική αλλαγή. Επομένως, έχουμε φωτοβολταϊκά πάνελ τα οποία είναι crop specific. Δηλαδή, αυτό που θέλουμε να ξέρουμε για να δημιουργήσουμε ένα προϊόν για τον πελάτη μας είναι πού θα εγκατασταθεί και τι φυτά θα έχει από κάτω. Αυτό καθορίζει τη διαφάνεια του πάνελ, έτσι ώστε να μην επηρεαστεί αρνητικά η γεωργική παραγωγή και να παραχθεί ενέργεια η οποία είτε θα χρησιμοποιηθεί είτε θα πουληθεί στο δίκτυο. Επίσης, η κατασκευή που έχουμε, και το βλέπετε στην δεξιά φωτογραφία που είναι Μύρτιλα στην Ολλανδία, έχει και ένα σύστημα που μαζεύει το βρόχινο νερό και το δίνει στον γεωργό για να το χρησιμοποιήσει όταν χρειάζεται και όποτε χρειάζεται. Επομένως, επιτρέπει το precise irrigation και επιβραδύνει, επειδή είναι πάνω από τη φυτεία, επιβραδύνει την εξάτμιση, με αποτέλεσμα μετρήσεις που έχουμε κάνει για ελιές στην Ισπανία να έχουν κατανάλωση νερού 20-40% λιγότερο από ό,τι στο ανοιχτό χωράφι. Αυτές είναι μερικές εφαρμογές των ημιδιαφάνων πάνελ. Έχουμε εγκαταστήσει αυτά τα πάνελ σε 20 χώρες στον κόσμο, σε 10 χώρες στον κόσμο, πάνω από διάφορα φυτά, είτε είναι φυτά τα οποία δεν έχουν μεγάλο ύψος, όπως είναι μύρτιλα, φράουλες, ντομάτες κτλ. Είτε είναι φυτά τα οποία είναι δέντρα, ουσιαστικά, και μιλάμε για αχλάδια, ροδάκινα και τώρα κεράσια. Σταφύλια φυσικά, τα οποία είναι επίσης κοντά. Αυτή τη στιγμή η παραγωγή αυτού του προϊόντος γίνεται στη Κίνα και Ινδία, αλλά δεν είναι όλη η τεχνολογία σε αυτή την παραγωγή και δημιουργούμε τη γραμμή παραγωγής εδώ στην Πάτρα. Είμαστε η μεγαλύτερη παραγωγική επένδυση εδώ για το νομό, στην ΒΙΠΕ Πάτρας, όπου δημιουργούμε ουσιαστικά ένα εργοστάσιο, το οποίο θα κάνει την παραγωγή αυτών των ημιδιαφανών φωτοβολταϊκών πάνελ με coated nanomaterials εδώ στην Πάτρα, και αυτή η γραμμή παραγωγής είναι μοναδική στον κόσμο. Έχουμε κάνει ένα πιλωτικό θερμοκήπιο για να μελετήσουμε, γιατί ο Τσάνταλης μελετάει πριν τις οικονομικές δυσκολίες που έχει τώρα, δηλαδή, μελετάει τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής. Και εκεί καταφέραν να πάρουν 2 τρίγους το χρόνο, κάτι που γίνεται μόνο στον Ισημερινό, στην Κεντρική Αμερική. Και φυσικά το ανθρακικό αποτύπωμα ανά κιλό σταφυλιού που παρήχθηκε ήταν αρνητικό. Επίσης πολύ σημαντικό. Ανοιχτού τύπου βλέπετε εδώ μερικές φωτογραφίες. Πλήρη προστασία από τις καιρικές συνθήκες, όσον αφορά παγετός, χαλάζι, χιόνι, καταρρακτώδης βροχής κτλ. Επομένως, αντί το Υπουργείο Γεωργίας παραδείγματος χάρη να επιδοτεί τα αντιχαλαζικά δίκτυα, τα οποία πρέπει να αλλάξει κάθε 6 χρόνια, βάζει αγροφωτοβολταϊκό και για τα επόμενα 30 χρόνια έχει πλήρη προστασία. Και υπάρχει και ένας άλλος παράγοντας, αυτό είναι η συμβολιακή γεωργία. Στη συμβολιακή γεωργία, το μεγαλύτερο ρίσκο που το παίρνει και η τράπεζα, γιατί δανείζει τους γεωργούς, είναι ο καιρός. Γιατί υπογράφει ένα συμβόλαιο ένας γεωργός να δίνει παραδείγματος χάρη 10 τόνους καρπούζια στο Lidl το μήνα. Έτσι. Αλλά για να είναι σωστός με το συμβόλαιο θα πρέπει να μπορεί να τα παράξει. Και για να μπορεί να τα παράξει, θα πρέπει να μην υπάρχει καιρός που δεν θα το επιτρέπει να τα παράξει. Τα αγροφωτοβολταϊκά, επειδή ακριβώς καλύπτουν την παραγωγή, εγγυούνται αυτό. Και ένας από τους partners που έχουμε και υποστηρίζει πάρα πολύ αυτή την προσπάθεια και δανειοδοτεί αυτή την προσπάθεια είναι η Τράπεζα Πειραιώς, η οποία είναι παλιά αγροτική, επειδή ουσιαστικά ελαττώνεται το ρίσκο της συμβολιακής γεωργίας. Στις εγκαταστάσεις κάνουμε το φωτοβολταϊκό σύστημα, εξαρτάται από το orientation του πάνελ. Το κάνουμε με έναν τρόπο έτσι ώστε να μπορούμε να βλέπουμε σε πραγματικό χρόνο τι ενέργεια παράγει σε σχέση με το orientation που έχει το πάνελ προς τον ορίζοντα.
Αυτό είναι ένα screenshot που ξέρουμε ανά πάσα στιγμή τι παράγουμε, πόσο CO2 αποφεύγουμε να κλείσουμε στην ατμόσφαιρα και φυσικά ποιο είναι το monetization της ενέργειας που παράγουμε. Τα αποτελέσματα της εφαρμογής είναι ότι η ενέργεια που παράγουμε ανά εγκατεστημένο κιλοβάτ είναι κατά 5 με 10% περισσότερο από την ενέργεια ενός συμβατικού φωτοβολταϊκού, γιατί εγκαθιστούμε σε μεγαλύτερο ύψος και ο θερμοκρασιακός συντελεστής είναι καλύτερος για μας. Δεν υπάρχει καμιά αρνητική επίδραση στην γεωργική καλλιέργεια. Σημαντική μείωση του αποτυπώματος άνθρακα ανά κιλό παραγόμενου προϊόντος και ο αγρότης έχει μια ροή εσόδων από την ίδια γη, επιπρόσθετα από τα έσοδα που έχει από την καλλιέργεια που κάνει. Το κόστος εφαρμογής είναι περίπου 60 με 80 ευρώ για το πάνελ και για διαφάνεια 50 με 80% η σύσταση του πάνελ είναι από 250 W μέχρι 120 W. Αυτά έχω όσον αφορά την εταιρεία και πιστεύουμε ότι θα υπάρξει μία, κατά κάποιο τρόπο, πρώτη εταιρεία που θα έχει βιομηχανική παραγωγή σε προϊόν υψηλής τεχνολογίας, το οποίο όμως προϊόν δημιουργήθηκε στην Ελλάδα και τώρα θα παράγεται και στην Ελλάδα, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό και πρέπει να σας πω και επίσης case study για τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Είμαστε η μόνη εταιρεία στην Ελλάδα στην οποία το European Innovation Council έχει μετοχική θέση, γιατί είμαστε η μόνη εταιρεία που έχει κερδίσει τη Blended Finance και έχουμε τη χρηματοδότηση που έχουμε σηκώσει, ας πούμε, το 50% είναι από το ESG Fund, που είναι το μεγαλύτερο τεχνολογικό fund της Ευρώπης, και από private VCs. Βέβαια, το ταξίδι δεν είναι καθόλου εύκολο, γιατί αυτό που αρχίσαμε να κάνουμε από την αρχή ήταν το ίδιο. Αλλά κάναμε το εξής. Δεν ήμασταν γεωπόνοι. Και εμπιστευθήκαμε αυτά που ακούγαμε από τους σύμβουλους που είχαμε πολύ. Οπότε κάναμε ένα άλλο προϊόν. Επί 5 χρόνια δουλεύαμε σαν ένα άλλο προϊόν, το οποίο όταν πήγαμε και το εφαρμόσαμε, είδαμε ότι έχει 20% αρνητική επίπτωση στη γεωργική παραγωγή. Και το δράμα ήταν ότι απέτυχε η προσπάθεια, αλλά πήρε πολύ καιρό να αποτύχει. Το οποίο είναι it's a cardinal sin, να πούμε, για startup εταιρείες, και δεν θα πρέπει να γίνει, γιατί προσωπικά έχω πολύ μεγάλη εμπειρία σε αυτό το χώρο. Αλλά έγινε, οπότε χάσαμε 5-6 χρόνια από τη ζωή μας, αλλά κάναμε pivot στην τεχνολογία και βρήκαμε κάτι το οποίο δουλεύει πάρα πολύ καλά σήμερα. Ευχαριστώ πολύ.